Ανεβαίνουμε στη φαβέλα της Ρωσίνια με ταξί, μοτοτάξι. Θα σας δείξω τη διαδρομή να δείτε πώς φαίνεται ανεβαίνοντας. Πληρώνουμε γύρω στο 1,5 ευρώ το άτομο για να ανέβουμε. Μπορείς να πληρώσεις με μετρητά ή με PIX. Εμείς πληρώνουμε με PIX γιατί έχουμε τράπεζα Βραζιλίας, αλλιώς θα χρειαστείτε μετρητά. Νάτι λοιπόν η οδός, ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Εδώ οι άνθρωποι που εργάζονται κάνοντας αυτή τη δουλειά πληρώνουν ένα ποσό εβδομαδιαία, γύρω στα 25 ευρώ κάπου εκεί, για να έχουν το δικαίωμα να κάνουν αυτή τη δουλειά, γιατί έχουν αποκλειστικότητα εδώ αυτοί και κάτι βαν. Να δείτε εδώ, είμαστε στο κεντρικό δρόμο, ανεβαίνουμε. Εδώ επιτρέπεται να τραβήξουμε βίντεο, γιατί δεν υπάρχουν άνθρωποι με όπλα. Αν πας πιο πέρα σε στενά και χωθείς, υπάρχουν άνθρωποι με όπλα και απαγορεύεται να τους τραβήξεις βίντεο, ενώ εδώ επιτρέπεται. Δείτε πιο μπροστά, βλέπουμε και κάποια παιδιά που ανέβηκαν, τα είδα προηγουμένως, τρέξανε και ανέβηκαν σε αυτό το φορτηγό και κρατιούνται από το φορτηγό και ανεβαίνουν έτσι. Όλα, η Νίκη είναι πίσω σε άλλο μοτοτάξι. Πηγαίνουμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε, γιατί έχω μάθημα σε 10 λεπτά και είμαστε λίγο ωριακά. Εδώ να πούμε άρα ότι είναι η κεντρική οδός, γίνεται χαμός. Εδώ θα δείτε και τα σκουπίδια. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είναι στους δρόμους πιο πάνω έρχονται και αφήνουν τα σκουπίδια τους εδώ κάτω. Εδώ γίνεται και κάποιο είδους ανακύκλωση σε αυτό το μέρος. Και όλοι οι άνθρωποι, επειδή μένουν πάνω σε στενάκια και λοιπά, κατεβαίνουν και φέρνουν τα σκουπίδια τους εδώ. Έτσι υπάρχουν κάποια σημεία που συσσωρεύονται πάρα πολύ τα σκουπίδια και δίνουν έτσι μια εντύπωση σκουπιδότοπου. Αλλά είναι πραγματικά, επειδή μένουν περίπου 150.000-200.000 άνθρωποι εδώ μέσα. Τώρα περνάμε από έναν πολύ γνωστό δρόμο. Αυτός εδώ ο δρόμος είναι το Σίγμα, όπως το λένε εδώ, γιατί αποτελείται από δύο τεράστιες στροφές 180 μοιρών και πολύ συχνά εδώ πέρα γίνεται και μποτιλιάρισμα, κολλάνε τα αυτοκίνητα, δεν μπορούν να περάσουν, αλλά σήμερα τουλάχιστον γυρνώντας ευτυχώς πάνε όλα καλά. Συνεχίζουμε να ανεβαίνουμε. Εδώ παρατηρούμε ότι υπάρχει κι άλλο ένα σημείο με σκουπίδια. Εδώ αφήνουν πολλοί άνθρωποι τα σκουπίδια τους και έρχεται μετά το φορτηγό του Δήμου και κάνει την αποκομιδή. Εδώ βλέπουμε ότι γίνεται χαμός από μοτοτάξι διαρκώς πάνω κάτω. Εδώ υπάρχουν και σούπερ μάρκετ που μένουν ανοιχτά 24 ώρες το 24ωρο. Αυτό είναι ένα βαν που είναι το βασικό, ας πούμε, βαν που σε ανεβοκατεβάζει. Έχει πολλά τέτοια, ανεβοκατεβαίνουν διαρκώς από τη βάση που λέγεται Largo das Flores, όπου πήραμε και το μοτοτάξι. Απλώς το μοτοτάξι φτάνει πολύ πιο γρήγορα και έτσι δεν θα αργήσουμε κιόλας. Το βαν είναι πιο άνετο, λίγο πιο ασφαλές, ας πούμε, γιατί τις μηχανές δεν σου δίνουν κράνος, απλώς ανεβαίνεις και πας έτσι. Εδώ οι ίδιοι δεν φοράνε κράνος τις περισσότερες φορές. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε να ανεβαίνουμε. Εδώ βλέπουμε ότι έχει βαν, φορτηγά, μηχανάκια, χαμός, ρε παιδί μου. Πραγματικά λες, θα σκοτωθώ σήμερα ή δεν θα σκοτωθώ. Τα μηχανάκια πολύ συχνά περνάνε ανάμεσα από τα βαν, ακριβώς ανάμεσα από δύο βαν, και βλέπεις να περνάνε ένα σωρό το ένα μετά το άλλο. Άλλο ένα σημείο όπου οι άνθρωποι οι ντόπιοι φέρνουν τα σκουπίδια τους στο κεντρικό. Έτσι αυτοί οι άνθρωποι που μένουν εδώ πάνω στο κεντρικό, επειδή είναι λίγο πιο άνετα για αυτούς να έρθουν στο σπίτι τους και να φύγουν, πληρώνουν συνήθως λίγο πιο υψηλό ενίκιο. Δηλαδή πληρώνουν, ας πούμε, 150-200 ευρώ το μήνα, ανάλογα με το αν είναι ένα-δύο δωμάτια το σπίτι. Όσοι μένουν πιο πάνω στα στενάκια, να και άλλα σκουπίδια πάλι εδώ πέρα. Όσοι μένουν πιο πάνω στα στενάκια, ας πούμε εκεί πάνω στο λόφο ανεβαίνοντας κλπ. Αυτοί πληρώνουν πιο λίγο, μπορεί να αρχίσουν τα ενίκια στα 100 ευρώ, 100 και 100 κάτι. Υπόψη ο βασικός μισθός είναι 230 ευρώ. Κανένας από τους ανθρώπους εδώ δεν πληρώνει ρεύμα. Εδώ συνεχίζουμε να ανεβαίνουμε. Είμαστε πάντα στον κεντρικό, στην κεντρική οδό. Εδώ έχει ένα λάβαζά του που σημαίνει πλυντήριο αυτοκινήτων, πλυντήριο μηχανών κατά κύριο λόγο. Οι άνθρωποι πληρώνουν γύρω στα 3,5-4 ευρώ για να πλύνουν τη μηχανή τους και μπορεί να τις συγκαθαρίσουν και λίγο πιο διεξοδικά για λίγο παραπάνω, ας πούμε, από ό,τι είδαμε τις προάλλες. Έχει δύο τιμές, δεν ξέρουμε τι είναι η δεύτερη πλήρης καθαριότητα που αναφέρουν. Εδώ λοιπόν φτάνουμε σε λίγο, εμείς σε κάνα δίλεπτο, είμαστε στις τελευταίες στροφές. Εμείς έχουμε εξερευνήσει αρκετά το μέρος, πλέον ξέρουμε και πώς να κατέβουμε από τα στενάκια, αλλά δεν το κάνουμε πάντα. Καμιά φορά θέλουμε να είμαστε λίγο στο κεντρικό για να περάσουμε από κάποια εστιατόρια, να περάσουμε από μίνι μάρκετ στα στενάκια. Άμα χωθείς εδώ στις φαβέλες δεν έχει τίποτα, έχει μόνο ένα λαβύρινθο από σπιτάκια, συνήθως από διαμερίσματα, ας πούμε, που μένουν οι ντόπιοι. Και έτσι πολύ συχνά κατεβαίνουμε το κεντρικό, παίρνουμε κάτι να πιούμε κλπ. Αλλά καμιά φορά για να κόψουμε δρόμο, να πούμε εδώ υπάρχει ένα δέντρο με κάτι καπάκια πλαστικά. Συνήθως πηγαίνουμε από εκεί και κατεβαίνουμε. Δείτε εδώ σκουπιδαριό, παιδιά, πάρα πολλά σκουπίδια. Τώρα σχεδόν φτάσαμε στο σπίτι εμείς.
Μένουμε δίπλα σε ένα μέρος που λέγεται Μιράντσι, ένα πολύ τουριστικό μπαράκι, εστιατόριο. Por aqui vai estar perfeito, obrigado amigo. Οπότε κατεβαίνουμε σιγά σιγά να πληρώσουμε στον άνθρωπο εδώ πέρα. Φτάνει και η νίκη από πίσω. Οπα, obrigado. Τα καταφέραμε σχεδόν. Μένουν 2 λεπτά. Μένουν 2 λεπτά για το μάθημα. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά προς τη σκάλα. Ελπίζουμε να σας άρεσε η διαδρομή, να δείτε έτσι, να καταλάβετε λίγο περισσότερο πώς είναι η πραγματικότητα των ανθρώπων που ανεβοκατεβαίνουν εδώ στη φαβέλα καθημερινά. Εδώ είναι και ένα από τα εστιατόρια που τρώμε, μόλις το περάσαμε βασικά. Έχει ένα κρεοπωλείο εδώ, σούπερ μάρκετ απέναντι. Είναι η γειτονιά μας αυτή την εβδομάδα. Σιγά σιγά αυτή η εβδομάδα φτάνει στο τέλος της. Να πω και εγώ κάτι. Πες και εσύ κάτι. Τον ρώτησα τον οδηγό μου πόσες φορές ανεβαίνει με μηχανή κάθε μέρα και λέει γύρω στους 50. Ναι. Και του λέω, κατεβαίνεις όμως με πελάτη. Έτσι. Και λέει, όχι, ότι συνήθως δεν κατεβαίνει με πελάτη. Συνήθως κατεβαίνει μόνος του. Δηλαδή ανεβάζει τον πελάτη και μετά κατεβαίνει μόνος του. Άρα ναι, και πρέπει να πληρώσεις και 120 reais, δηλαδή γύρω στα 20 ευρώ. 20 ευρώ την εβδομάδα, έτσι. Ναι. Και ο άνθρωπος, άρα, αν κάνει 50 διαδρομές την ημέρα, αυτό είναι περίπου 75 ευρώ την ημέρα. Άρα, Είναι. Καλά είναι, ναι. Λαμβάνοντας υπόψη ότι ο βασικός μισθός είναι 130 και εδώ κάπου θα το κλείσουμε για να μην έχουμε ψέματα. Εδώ είναι λοιπόν, παιδιά, τα σκουπίδια, η γειτονιά μας, το σκουπιδαριό κάτω από το σπίτι μας. Και εκεί έχει παπαγάλο. Εκεί έχει ένα παπαγάλο σούπερ μάρκετ. Εδώ Σίκου. μαζεύουν τα σκουπίδια κάθε μέρα οι άνθρωποι. Πάμε. Και απέναντι ακριβώς η Escola Americana, το Αμερικάνικο Κολέγιο, ένα από τα πιο ακριβά σχολεία εδώ στο Ρίο de Janeiro, το πιο ακριβό βασικά, 1.200 ευρώ το μήνα πληρώνουν οι άνθρωποι. Αυτά το κλείνουμε. Γεια σας, καλή συνέχεια.